Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για το πρώτο long form βίντεο που θα φτιάξω, και σε αυτό το πρώτο βίντεο θα μιλήσω για την εμπειρία μου 9 μήνες στο κονκλάβιο. Πώς το έβλεπα στην αρχή, τι σκέφτηκα μετά και πήρα την απόφαση να γίνω μέλος του κονκλαβίου και να το δοκιμάσω, και τι κέρδη έχω αποκομίσει μέχρι στιγμής αυτούς τους 9 μήνες. Η εμπειρία μου με το κονκλάβιο ξεκινάει το Δεκέμβριο του 2022, βλέποντας πολλά βίντεο του Δαμιανού στο TikTok και όλα αυτά που παρουσίαζε. Στην αρχή σκρόλαρα, οπότε το πετύχαινα, έλεγα ok, μούφες, απάτη, φλεξάρι, δεν γίνεται να είναι τόσο απλό και τόσο εύκολο να βγάλεις λεφτά, ότι όλα αυτά είναι εικονικά και ότι απλά ψαρεύει πελάτες για να μπουν στην ομάδα του και να παίρνει τις συνδρομές. Από την αρχή όμως, επειδή πάντα κάτι με έτρωγε μέσα μου σχετικά με το κονκλάβιο, λέω μετά από ένα σημείο, ok, ας το δοκιμάσω να δω. Τότε η συνδρομή μικρή ήταν 29 ευρώ το μήνα και λέω ας κάνω το μικρό πακέτο, να μπω να δω τι είναι αυτό το κονκλάβιο τελικά, αν όντως ισχύουν αυτά που λέει, και να κρίνω με δικά μου κριτήρια αν όντως είναι legit ή είναι scam. Παίρνω την απόφαση λοιπόν και γίνομαι μέλος του κονκλαβίου το Δεκέμβριο του 2022, όπως προανέφερα. Εδώ να σημειώσω ότι είχα μια πολύ τυπική γνώση πάνω στα κρυπτονομίσματα. Είχα μπει στη μέση προς τέλος του προηγούμενου bull market, οπότε είχα δει κάποια πράγματα, ήξερα πώς να κινούμε στο χώρο, δεν ήμουνα τελείως ανίδεος, αλλά με το που μπήκα στην ομάδα και παρακολούθησα την εκπαίδευση και είδα το τι γίνεται πραγματικά μέσα στο κονκλάβιο, εκεί κατάλαβα ότι πραγματικά δεν είχα ιδέα το τι έκανα. Μπαίνω λοιπόν και τους πρώτους 3 μήνες αποφασίζω να αφιερωθώ αποκλειστικά στο να κοιτάω το τι γίνεται μέσα στην ομάδα, τι κινήσεις κάνουν τα άλλα μέλη της ομάδας, και να παρακολουθώ την εκπαίδευση προκειμένου να αποκτήσω τη γνώση και την εμπειρία ώστε να ξέρω τι κάνω όταν βάζω λεφτά σε ένα κρυπτονόμισμα. Θυμάμαι το πρώτο σήμα που είχα μπει δειλά και είχα επενδύσει κάποια χρήματα, 50 ευρώ για την ακρίβεια, ήταν το Bonk, ένα σκυλονόμισμα που λέμε, στο δίκτυο του Solana. Είχε δοθεί σαν σήμα στο κονκλάβιο και αποφάσισα να μπω για να δω πώς θα πάει. Αυτό το νόμισμα σε μια περίοδο νομίζω 4 ή 5 ημερών έκανε ένα 4 επί την τιμή του, οπότε έβγαλα 200 ευρώ από αυτό. Βλέποντας αυτό λέω, κάτι γίνεται εδώ πέρα, υπάρχει ψωμί, οπότε αφιερώθηκα ακόμα παραπάνω στην εκπαίδευση και στο να μάθω. Μετά από 3-4 μήνες ξεκίνησα να κάνω την εκπαίδευση για το affiliate marketing που προσφέρει το κονκλάβιο, επειδή με ρωτάτε πάρα πολύ σχετικά με αυτό, που είναι ένα από τα καλύτερα προγράμματα για να βγάλεις λεφτά από το μηδέν. Σου παρέχει πληροφορίες, πώς να δημιουργείς τα social media, πώς να τα χειρίζεσαι, πώς να κάνεις edit τα βίντεο σου στο TikTok, στο YouTube, στο Instagram, σε όλες τις πλατφόρμες, και πώς να ανεβάζεις τον αριθμό των followers σου. Αυτή την ικανότητα δεν την περιορίζεις μόνο για το affiliate του κονκλαβίου, διότι έχεις μάθει να κάνεις editing, έχεις μάθει να χειρίζεσαι σε social media και να μιλάς στην κάμερα, οπότε είναι κάποιες τεχνικές και ικανότητες που αναπτύσσεις κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης και της τριβής σου με το αντικείμενο, τις οποίες αυτές ικανότητες μπορείς να τις πουλήσεις μετέπειτα στο Fiverr σε κάποιον που ενδιαφέρεται για αυτή την υπηρεσία και εσύ να κερδίζεις λεφτά από αυτό, εκτός από τα χρήματα που μπορείς να βγάλεις από το affiliate. Οπότε άρχισαν και τα πρώτα κέρδη από το affiliate και είδα ότι έβγαζα το μήνα ένα ποσό το οποίο ήταν ικανοποιητικό για τα δεδομένα ενός εργαζόμενου μεσαίας τάξης, που βοηθούσαν στη ζωή μου γενικότερα και την καθημερινότητά μου. Όσον αφορά τις επενδύσεις που έκανα στα κρύπτο, συνέχιζα να είμαι πάρα πολύ φιδωλός σε αυτά που έδινα, γιατί δεν ένιωθα εγώ σίγουρος να μπω κάπου. Ήθελα όταν θα επενδύσω λεφτά σε ένα κρυπτονόμισμα να είμαι αρκετά σίγουρος στο ότι ξέρω τι κάνω και ότι μπορώ να κάνω καλό risk management ώστε να μην τα χάσω όλα και απογοητευτώ και τα παρατήσω. Όσο παίρνει ο καιρός και αποκτούσα μεγαλύτερη εξοικείωση και με την ομάδα και με τις γνώσεις που έπαιρνα, ένιωθα πιο έτοιμος στο να μπορέσω να επενδύσω λεφτά σε κάποια κρυπτονομίσματα. Η περίοδος που μας πέρασε οι προηγούμενοι μήνες ήταν πάρα πολύ έντονη η κινητικότητα στα shitcoins, όπου μπαίναμε σε κάποια shitcoins και βγαίναμε με καλά κέρδη, με ένα διπλασιασμό, τριπλασιασμό, άλλες φορές και τετραπλασιασμό. Αλλά και εκεί έπαινα πολύ προσεκτικά, γιατί τα shitcoins ενέχουν και πολύ μεγαλύτερο ρίσκο. Και φτάνουμε στον Αύγουστο. Τον Αύγουστο, στις 22 συγκεκριμένα Αυγούστου, δόθηκε στο κανάλι Σημάτων ότι την επόμενη μέρα στις 7.30 ώρα το απόγευμα θα λανσαριστεί
το νόμισμα Shiba Saga, το οποίο νόμισμα ήταν ο επικεφαλής ο Κάρλος Όσελ Ροντρίγκες, που είναι προσωπικός φίλος του Δαμιανού και του είχε δώσει αυτή την πληροφορία νωρίς. Γι' αυτό το νόμισμα ξέραμε πολύ πιο πριν από την ημέρα που το ανακοίνωσε ο Δαμιανός. Μας είχε ενημερώσει νομίζω 1 με 2 μήνες πριν και πολλά άτομα είχαν μπει στο pre-sale του νομίσματος. Αυτό το νόμισμα με το που λανσαρίστηκε μέσα σε 2 ώρες είχε κάνει μια τεράστια άνοδο και είχε αποφέρει πολλά κέρδη σε πολλούς που είχαν μπει νωρίς. Έφτασε εν τέλει, όπως θα έχετε δει και στα βίντεο στο TikTok, να έχει κάνει μέσα σε 3 μέρες 150 φορές την τιμή του και να έχει πραγματικά εκτοξεύσει τα κέρδη του μεγαλύτερου μέρους των ατόμων που βρισκόμαστε στην ομάδα. Πραγματικά είδα παιδιά μέσα στην ομάδα ακόμα και 15 χρονών να βγάζουν 4,5 και 5 χιλιάρικα με μια επένδυση 100 ευρώ από το νόμισμα, το οποίο είναι ακραίο. Αν ρωτάτε εμένα προσωπικά, είχα μπει με 100 δολάρια 3 φορές στο νόμισμα. Δηλαδή έκανα DCA. Αυτά μέσα σε 1,5 μέρα τα 300 δολάρια είχαν γίνει 1.400, οπότε 1.100 ευρώ ήταν καθαρό κέρδος, το οποίο πούλησα και πήρα. Και έρχονται ακόμα δυνατότερες πληροφορίες το Σεπτέμβριο. Αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι ότι μέσα σε ένα bear market όπως είμαστε τώρα στα κρύπτο, τα οποία είναι flat, οι τιμές καταραίουν σε πολλά νομίσματα, το bitcoin έχει μια αστάθεια, μέσα στην ομάδα, παρότι η κατάσταση είναι τόσο χάλια στην αγορά των κρύπτο, βγάζουμε ακραία ποσά. Οπότε αυτό που με κάνει να είμαι ενθουσιασμένος με αυτό το project είναι ότι στο bull market, όταν έρθει, που θα εμφανίζονται τέτοιες ευκαιρίες σχεδόν κάθε μέρα, πόσα λεφτά μπορείς να βγάλεις. Αυτό που θέλω να πω σε όλους σας είναι ότι λεφτόδεντρα δεν υπάρχουν. Κανείς δεν υπόσχεται ότι θα μπει στην ομάδα και θα αρχίσει να τυπώνεις λεφτά χωρίς να κάνεις τίποτα. Αυτά δεν γίνονται πουθενά στη ζωή. Πρέπει να κουραστείς, πρέπει να δουλέψεις, να αφιερώσεις χρόνο σε οτιδήποτε θέλεις να μάθεις για να έρθουν και τα λεφτά. Η προσωπική προσπάθεια και ο προσωπικός χρόνος που θα αφιερώσεις θα καθορίσει και το πόσο γρήγορα θα μπορέσεις να βγάλεις χρήματα μέσα από το κονκλάβιο. Το κονκλάβιο σου δίνει τα εργαλεία, είναι η ομάδα που σου δίνει τα εργαλεία ώστε να μπορέσεις να πετύχεις. Αν με ρωτήσετε γιατί δεν είστε όλοι εκατομμυριούχοι αφού ο Δαμιανός είναι εκατομμυριούχος, θα σου πω γιατί δεν είναι όλοι τούμπανα, αφού τα γυμναστήρια είναι εκεί και έχουν και αυτά μια μηνιαία συνδρομή, αλλά πάνε, γράφονται οι περισσότεροι και δεν ασχολείται κανένας. Μόνο το 1% από αυτούς που πάνε στο γυμναστήριο είναι γυμνασμένοι και γραμμωμένοι και όλα αυτά. Οπότε η ερώτηση η σωστή που πρέπει να κάνεις είναι προς τον εαυτό σου και να πεις: είμαι διατεθειμένος να κάνω ό,τι χρειάζεται, να αφιερώσω χρόνο, να δώσω χρόνο σε όλη τη γνώση που θα αποκομίσω για να αρχίσει να δουλεύει και να βγάζει χρήμα προς όφελός μου. Το χρήμα, πιστέψτε με, είναι το τελευταίο που θα σας νιάξει όταν αρχίσετε και βελτιώνετε τον εαυτό σας. Το χρήμα κάνει κύκλους, πάει και έρχεται. Η γνώση μένει και όσο ξέρεις και μαθαίνεις πώς να βγάζεις λεφτά, τόσο πιο εύκολα θα τα βγάζεις και δεν θα σε νοιάζει. Επειδή έχει ανακοινώσει ο Δαμιανός ότι ανά πάσα στιγμή η πρόσβαση για νέα μέλη θα κλείσει, και πιστέψτε με, το κάνει αυτό που λέει, όποιος θέλει να ασχοληθεί, υπάρχει το link στα σχόλια του βίντεο αυτού, μπορείτε να μπείτε, δοκιμάστε το, δώστε του χρόνο και θα δείτε ότι θα έχετε κάνει μια πάρα πολύ καλή επένδυση στον εαυτό σας. Αν είσαι ο άνθρωπος όμως που θα μπει και θα κάτσει σε μια γωνία με μια τσουγκράνα, όπως λέει ο Δαμιανός, και θα ξύνεται και θα περιμένει άλλος να κάνει τη δουλειά για αυτό και να βγάλει τα λεφτά, δεν πρόκειται να γίνει. Οπότε καλύτερα μείνει απ' έξω για να μην χάσεις και τα λεφτά της συνδρομής και να μην έρχεσαι μετά στα σχόλια και να μου λες τα δικά σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος του βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe και ένα like στο βίντεο για να το δούνε κι άλλοι. Και οποιασδήποτε απορίες έχετε μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια ή να επισκεφτείτε και το προφίλ μου στο TikTok για να μιλήσουμε και εκεί, και στο Instagram. Γενικά υπάρχω σε όλες τις πλατφόρμες, μπορείτε να με βρείτε και να μιλήσουμε.